θυμίζουμε στο να κάνουμε διάφορες παπάρες. Σήμερα θα κάνουμε μια καινούργια. Παίρνουμε το πυρόνι, κάνουμε βούτες αλάμα να μην έμεινε. Και έμεινε ένα αγκούρι. Έχουμε το αγκούρι και το κάνουμε στις παπάρες. Καλό είναι. Έχουμε κρεμμυδάκι. Μελάδι, μελάδι. Μετά να το πιείς. Τι είναι το καλό? Ελίτσα. Ελίτσα. Μπορούμε να κάνουμε New Age καπέλα. Βρουσκέται τα μάτα, ρε μαλάκα. Έλα, άμα γράψω μήνυ, άντε, μαλάκα. Πάτω, τα μπάτια. Κορίτσια, ο άνθρωπος. Έλα, πες και λίγο ρε, στείλω να τελειώνουμε. Μαλάκα, τι χρώμα έχει πάρει εσύ. Και εγώ ρε. Αυτό το χώρο που είναι για να μην σε παίρνουν οι μπάτια μαγική.